ένα ταξίδι μέσα στα μάτια μου και πες μου σ' αγαπάω. Πόσα δεν ξέρεις για να θυμώνεις, πόσα δεν ξέρεις για να μιλάς. Τέτοια αγάπη να την ανώνεις, τέτοια αγάπη να την τυραννάς. Κάνε ένα ταξίδι μέσα στα μάτια μου και θα δεις γιατί αγάπη σου μιλάω. Κάνε ένα ταξίδι μέσα στα μάτια μου και πες μου σ' αγαπάω. Κάνε ένα ταξίδι μέσα στα μάτια μου και θα δεις γιατί αγάπη σου μιλάω. Κάνε ένα ταξίδι μέσα στα μάτια μου και πες μου σ' αγαπάω. Ζητάς να μείνουμε φίλοι, πώς να σε δω με τα μάτια ενός αλλού, πώς να ξεχάσω τα λόγια που μου είπες, τα ψεύτικα όλα τελειώσανε. Μην όπως ήσουνα τότε που σε είχα αγαπήσει, μην όπως ήσουνα τότε που μ' αγάπησες κι εσύ. Μέσα στη σκέψη, την καρδιά και τον όνειρό μου τις αναμνήσεις μου. Ό,τι δεν ζήσαμε απόψε με τη λίγη, έλεγες δώσ' μου τον καιρό και θα τα βρούμε. Δεν σου χρωστάω συμφωνίες και εξηγήσεις, δεν μου χρωστάς, όλα τελειώσανε. Μην όπως ήσουνα τότε που σε είχα αγαπήσει, μην όπως ήσουνα τότε που μ' αγάπησες κι εσύ. Μέσα στη σκέψη, την καρδιά και τον όνειρό μου τις αναμνήσεις μου. Μην όπως ήσουνα τότε που σε είχα αγαπήσει.
στους 92, χθες τα πλήρωσα κι εγώ. Σε 2-3 λεπτάκια η ώρα στον άνεμο θα είναι 2. Όνομα με παράδοση, προϊόντα με ποιότητα. Τυροκομικά προϊόντα Αμάρατος. Από το 1986 δουλεύουμε το πιο αγνό γάλα με παραδοσιακές μεθόδους. Από τότε εμπιστεύεστε τη γεύση, την ποιότητα και την αγνότητά τους. Και τώρα, μετά από κάποια χρόνια απουσίας από την αγορά των Τρικάλων, επανερχόμαστε σε νέα διεύθυνση με δικό μας κατάστημα στη Γαμβέτα 15. Τυροκομικά προϊόντα Αμάρατος. Θεόδωρος Παιδής. Επειδή κάποιες γεύσεις μένουν μαζί μας για πάντα. Ανάμεσα σε μια οικοδομική κατασκευή και μια αποδοτική γεωργική παραγωγή υπάρχει κάτι κοινό. Γνώση, πολυετής πείρα, επαγγελματισμός. Με δυο λόγια, Γρήβας Γεώργιος στη Μαραθέα Καρδίτσας. Οικοδομικά υλικά, πετρώματα, γυψοσανίδες, θερμοπρόσωψη, μονοτικά, στεγανοτικά, σιδερικά, χρώματα, ίδρυυση, θέρμανση. Μηχανές γκαζόν, θαμνοκοπτικά, αλυσοπρίωνα, σκαπτικά. Αγροτικός εξοπλισμός, λιπαντικά, μπαταρίες με τριετή εγγύηση, ανταλλακτικά γεωργικών μηχανημάτων, υδραυλικά, μαρκούτσια, ρούλεμα, ημάτες, μπεκ, μάνικες καρουλιού, αρδευτικά, σχοινιά και σύρματα χορτοδεσίας. Ακόμη, πέλετ και υγρά καύσιμα όλο το 24ωρο με σύγχρονο αυτόματο πολιτή. Γρήβας Γεώργιος στη Μαραθέα Καρδίτσας. Έχουμε ό,τι χρειαστεί για τον αγρότη και την οικοδομή. Τηλέφωνο 244 40 71 252. Τσάκου του ρε παιδάκι μου, τσάκου του! Ιχάι, πάλι τις κουμπρές έπισες. Βρε, ούτε τις Παναγίες δεν δηλώνουμε έτσι. Μα περπατάκι αφού σου είπα. Δεν ξέρω εγώ αυτά τα πράγματα. Στο μαράζα πίνα. Δεν τα σφάζαμε να πια πέτρεγα. Τα βάλαμε νεμού και τσακπάτ τη βάλαμε. Πώς τη κάνατε? Τσακπάτ. Άρπα και μια σβηρκιά τσακπάτ. Χοιρινό Μαράβα. Πιστοποιημένη και σύγχρονη χειροτροφική μονάδα από τη σωστή εκτροφή των ζώων μέχρι τη σφαγή και την τυποποίησή τους. Έτσι, διαθέτουμε φρέσκα κρέατα με την καλύτερη ποιότητα και στις καλύτερες τιμές. Μαράβας. Ντόπιο τρικαλινό χοιρινό παραγωγής μας. Στην Πιαλία Τρικάλων. Τηλέφωνο 24 310 52 065. Το σπίτι μας, Ο χώρος εργασίας μας. η κατασκευή, η διαμόρφωση και η θέρμανσή του δεν είναι εύκολη υπόθεση. Εύκολη, την κάνουν οι ειδικοί. Οικοδομικά υλικά, πλακάκια θέρμανση, Ντόντος στο Μοναστηράκι. Η εμπειρία μας, η μεγάλη ποικιλία σε υλικά και η άριστη ποιότητά τους μας καθιστούν την καλύτερη επιλογή στην κατασκευή του χώρου σας. Οικοδομικά υλικά, πλακάκια και ξυλία εισαγωγής, γυψοσανίδες, χρώματα και σιδηρικά. Ψήξη, θέρμανση, καυσόξυλα πέλετ, λέβητες ξύλου, αερίου και τζακιού. Ντόντος στο Μοναστηράκι. Αναλαμβάνουμε εξ ολοκλήρου το πρόγραμμα εξοικονομού κατοίκων. Αγναντερό Καρδίτσας. Τηλέφωνο 24410 84 959. Οι επαγγελματίες που χρειάζεστε. Άσε φιλέ, αύριο πρωί έχω ραντεβού με τον boss και ούτε ξέρω τι θα γίνει. Εγώ πάλι έχω ραντεβού με το Boss Car Service και ξέρω ακριβώς τι θα γίνει. Θα έχω και υπεύθυνο service για το αυτοκίνητό μου και τις πιο προσιτές τιμές και την εγγυημένη ποιότητα Boss. Τότε Boss Car Service και για το δικό μου αυτοκίνητο. Για κάθε τύπο και μοντέλο αυτοκινήτου, Boss Car Service. Τα πάντα υπεύθυνα και προσιτά. Συνεργείο και ηλεκτρολογείο αυτοκινήτων Boss Car Service με Μίλας Λέφας όμικρον ε στη Βαρκαδόνα Τρικάλων. Αναλαμβάνουμε τον προέλεγχο του αυτοκινήτου σας για το κταίο, την ηλεκτρονική ευθυγράμμιση του, service του air condition, καθαρισμό back injection. Διαθέτουμε μπαταρίες Bosch με 2 χρόνια εγγύηση για παντός τύπου οχήματα. Ακόμη, διαγνωστικός έλεγχος για όλα τα αυτοκίνητα με τα υπερσύγχρονα μηχανήματα της Bosch και έκδοση κάρτας καυσαερίων, βενζίνης και πετρελαίου. Με Μίλας Λέφας όμικρον ε. Θα μας βρείτε στη Βαρκαδόνα Τρικάλων πάνω στην Εθνική Οδό. Τηλέφωνο 24330 22 636. Γεύσεις γνωστές, γεύσεις παραδοσιακές, γεύσεις απολαυστικές μέσα στο πράσινο. Κτήμα Νικόλα. Ένας πολυχώρος με παιδότοπο και πιάτα για όλες τις ωρέξεις. Με ξεχωριστούς κατάλληλα διαμορφωμένους χώρους για κάθε εκδήλωση. Ανοιχτά καθημερινά και Κυριακή μεσημέρι. Κτήμα Νικόλα. Στο 4ο χιλιόμετρο Τρικάλων Καρδίτσας στην Αγία Κυριακή Τρικάλο. Τηλέφωνο 24 310 43 777. Και για το γεγονός του καλοκαιριού σας περιμένουμε να απολαύσουμε παρέα τους αγώνες του Μουντιάλ.
5η 19 Ιουλίου. Μεγάλη λαϊκοδημοτική βραδιά από τον ΠΑΟ Θίελα Ριζοκουνίου στην πλατεία του χωριού. Με τον